Κύριε Δανέλη, να σας καλησπέρισω. Καλησπέρα. Καλησπέρα στους τηλεθεατές σας και ευχαριστώ πολύ το κανάλι και εσάς για την φιλοξενία. Να είστε καλά. Κύριο Σπύρος Δανέλης, λοιπόν, υποψήφιος ευρωβουλευτής με τον ΣΥΡΙΖΑ. Σε πολύ λίγη ώρα, κύριε Δανέλη, ξεκινάει και η ομιλία του Πρωθυπουργού από εδώ, από το Ηράκλειο. Στο Ηράκλειο κλείνει την περιοδία στην περιφέρεια και αύριο είναι τελευταία στην Αθήνα. Να περιμένουμε να ενταθεί κι άλλο το κλίμα και. Όταν λέω το κλίμα, αναφέρομαι όπως καταλαβαίνετε στη σύγκρουση και στην αντιπαράθεση, η οποία είναι ανάμεσα σε δύο πόλους, νομίζω, όπως έχει πλέον διαμορφωθεί. Και δύο διαφορετικές αντιλήψεις, έτσι, ριζικά. Κοιτάξτε, δεν είναι κακό, ίσα-ίσα που είναι και δόκιμο και θεμητό και είναι και παραγωγικό. Να υπάρχει έντονη αντιπαράθεση, αλλά επί των πολιτικών προτάσεων. Εκεί που το πράγμα ξεφεύγει και είναι αρρωστημένο και δημιουργεί βεβαίως προβλήματα, όχι μονάχα στη λειτουργία της πολιτικής. Γιατί ξεχνάμε πολλές φορές ότι οι πολιτικοί ασκούμε παράλληλα με όλα τα άλλα και παιδευτικό έργο προς την κοινωνία. Άρα, αν ξεφεύγει αυτή η αντιπαράθεση από τις πολιτικές, τις διαφορετικές που ο καθένας καταθέτει και πηγαίνουμε σε παραπολιτικές ή στην κλειδαρότρυπα και στον κυτρινισμό γενικότερα, βεβαίως εκεί υπάρχει ζήτημα. Δεν παρακολουθούμε. Και δεν είμαστε δύο στρατόπεδα ή πολλά στρατόπεδα, είμαστε δύο άλλες πολιτικές προτάσεις. Έχει δοθεί η αίσθηση τις τελευταίες ημέρες ότι η σύγκρουση και από τις δύο πλευρές έχει πάει περισσότερο σε προσωπικό επίπεδο από ότι σε πολιτικότητα, που ενδεχομένως ξεπεράστηκε και ένα όριο. Κοιτάξτε, δεν είναι το ίδιο και οι δύο. Σας θυμίζω ότι στην τρίμερη δοκιμασία στη Βουλή με την ψήφο εμπιστοσύνης, στην πρωτολογία του Πρωθυπουργού ήταν απολύτως μέσα στην πολιτική ατζέντα της κυβέρνησης και στη πολιτική αντιπαράθεση με την άλλη αντίληψη, με τις άλλες προτάσεις, με την άλλη λογική. Εκεί που ξέφυγε η ιστορία ήταν, αλλά δεν έχει νόημα να πηγαίνουμε στα πίσω. Ο κ. Μητσοτάκης ξέφυγε από αυτό, γιατί η δική του πολιτική πρόταση δεν μπορούσε να αντιπαρατεθεί στην πολιτική πρόταση της κυβέρνησης, με το ξεδίπλωμα της οικονομικής και κοινωνικής πολιτικής, την οποία τώρα που μπορεί η κυβέρνηση, τώρα την εφαρμόζει. Και εκεί ακολουθήσαμε σε αυτό που είπα, στην κλειδαρότρυπα, με τις φωτογραφίες του καλοκαιριού, γιατί δεν ήταν χθεσινές. Ήταν σε ένα συρτάρι και περιμένανε. Περιμένανε την κρίσιμη στιγμή για να πετάξουμε την μπάλα στην εξέδρα, όταν δεν μπορούμε να αντιπαρατεθούμε πολιτικά. Αυτό είπα λίγο πριν. Αλλά νομίζω ότι αυτό που έχει σημασία και αυτό που θα είναι χρήσιμο και αποδοτικό και για τους πολίτες και για τη χώρα είναι επιτέλους να μιλήσουμε πολιτικά. Και ξέρετε, πάμε σε ευρωεκλογές που υποβαθμίζονται και γιατί οι τοπικές κοινωνίες, επειδή παράλληλα γίνονται βεβαίως οι περιφερειακές και δημοτικές εκλογές, περισσότερο ρίχνει το ενδιαφέρον, τη σημασία, γιατί εμπλέκονται πάρα πολύ, οι διαπροσωπικές σχέσεις είναι πιο κοντινές και πιο έντονες στις μικρότερες κλίμακες κοινωνίας. Λογικό είναι. Και μας διαφεύγει έτσι, και επειδή η αντιπαράθεση όλο αυτό το διάστημα μεταφέρθηκε στην ατζέντα της εσωτερικής πολιτικής, μας διαφεύγει ότι έχουμε τις πιο κρίσιμες ευρωεκλογές στην ιστορία του θεσμού του Ευρωκοινοβουλίου. Όχι διότι άλλες δεν ήταν κρίσιμες. Κάθε εκλογές είναι κρίσιμες με την έννοια ότι δημιουργούν τις πλειοψηφίες, έτσι δεν είναι, τους συσχετισμούς των πολιτικών δυνάμεων. Έχουν άλλα χαρακτηριστικά. Σε ένα σώμα το οποίο παράγει πολιτική. Όσο και αν δεν το ξέρουν οι πολίτες, το Ευρωκοινοβούλιο συνδιαμορφώνει τις πολιτικές και συνομοθετεί με το Συμβούλιο. Το 80% των πολιτικών, των θεμάτων μάλλον, που απασχολούν την καθημερινότητά μας, από μικρά μέχρι μεγάλα, αποφασίζονται στις Βρυξέλλες. Θέλω να μείνω λίγο σε είναι πάρα σε πολύ αυτό σοβαρή δηλαδή υπόθεση, αλλά τι κάνει διαφορετικές αυτές τις εκλογές. Αυτό που είπατε για το ότι οι αποφάσεις παίρνονται στις Βρυξέλλες και την ίδια ώρα κάνουμε μια συζήτηση με όρους εσωτερικής ατζέντας, το ερώτημα είναι, γιατί αυτό το έχουμε αναγνωρίσει όλοι, είναι γιατί γίνεται για εσωτερική κατανάλωση για το κάθε κόμμα ή γίνεται γιατί ούτως ή άλλως είναι μια συζήτηση η οποία είναι συνδεδεμένη. Προφανώς είναι συνδεδεμένη. Προφανώς. Και προφανώς κάθε αποτέλεσμα μια εκλογικής αντιπαράθεσης δημιουργεί και κάποια παρεπόμενα πολιτικά ζητήματα που σαφώς είναι μοιραία συνδέονται. Όμως, μια τόσο κρίσιμη συγκυρία, γιατί αυτό που κάνει πιο κρίσιμη αυτή την εκλογική μάχη για το Ευρωκοινοβούλιο από τις προηγούμενες, είναι ότι διακυβεύεται πια η ίδια υπόσταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όχι μονάχα η πολιτική χρειά, οι συσχετισμοί που θα διαμορφώσουν στη συνέχεια και τους χώρους όπου λαμβάνονται οι αποφάσεις θα βαρύνουν στην μία ή στην άλλη αντίληψη, αλλά διακυβεύεται πλέον η υπόσταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί? Δύσκολα μονοπάτια. Γιατί από την είναι η μεγαλύτερη και κρίση. Και με τον Brexit. Είναι συνδέεται. Συνδέεται. Είναι ένα κομμάτι της ΣΥΤΑΣ. Το Brexit είναι ένα δράμα το οποίο είναι ήττα και για την Ένωση και για τη Βρετανία
Και δείχνει όμως, και αυτό πρέπει να προβληματίσει τους Ευρωπαίους, άρα και τους Έλληνες πολίτες, με πόσο εύκολα, χωρίς να το πάρουμε χαμπάρι, ένας γελίος τύπος, όπως ήταν ο Φαράζ, μακριά από κάθε υπόσταση πολιτική, εγκλωβίζει έναν ανεπαρκή ηγέτη, τον Κάμερον, και οδηγεί μια χώρα που ήταν μέχρι χθες αυτοκρατορία και ένα κόμμα του Τόρι, ένα ιστορικό κόμμα, τους οδηγεί σε ένα εγκλωβισμό και σε ένα δράμα το οποίο αυτή τη στιγμή διέρχεται, όχι τώρα, έτσι, mm-hmm. σε μια πορεία mm-hmm. με απρόβλεπτο τέλος, αλλά δραματική, μια δραματική πραγματικότητα την οποία πληρώνουν πολύ ακριβά ούτως ή άλλως και οι Βρετανοί πολίτες, αλλά και οι Ευρωπαίοι. Το είπα αυτό για να καταλάβουμε πόσο εύκολα μπορεί να συμβεί το κακό. Και επειδή οι εχθροί της Ευρώπης, όχι εκείνοι που έχουν μια άλλη άποψη από τη δική μου ή από αυτή που χαρακτηρίζουμε ως προοδευτική ευρωπαϊστική άποψη, η συντηρητική πλευρά, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό yeah. Κόμμα, πόσο εύκολα βλέπουμε ότι αξιοποιώντας διάφορες ευκαιρίες οι εχθροί της Ευρώπης, η ακροδεξιά, οι νεολαϊκιστές, εκείνοι που θέλουν να αναβιώσουν τους εθνικούς εγωισμούς και να διαλύσουν την Ένωση, πώς προελάβουν σε ολόκληρη την Ευρώπη. Σας τρομάζουν αυτοί οι σχετισμοί δυνάμεων, γιατί φαντάζομαι, πάρα θα συμφωνείτε, ότι μπορεί να έχετε πολιτικές διαφορές με το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, ωστόσο δεν είναι αυτή η εχθρή της Ευρώπης. Βεβαίως, δεν είναι η εχθρή της Ευρώπης. Όμως, όπως άλλες δυνάμεις. Οι αιμονές στις οικονομικές πολιτικές του νεοφιλελευθερισμού βοήθησαν στο έπακρο mm-hmm. την ακροδεξιά και τους νεολαϊκιστές να αξιοποιήσουν αυτή τη δυσφορία που έχουν οι Ευρωπαίοι πολίτες απέναντι στις οικονομικές πολιτικές που φάνηκαν και αδιέξοδες. Δεν είναι μονάχα άδικες κοινωνικά, είναι και αδιέξοδες και λανθασμένες. Όπως ακούσαμε όχι από εμάς, από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μόλις προχθές. Αυτό το κλίμα της απογοήτευσης. Υπάρχει και το φάντασμα της ακροδεξιάς και το πώς όλο αυτό το μέτωπο μπορεί μεταξύ πώς αξιοποιεί τις ευκαιρίες αυτές. Και να αξιοποιήσει. Το βλέπουμε να γίνεται. Προσέξτε, μέχρι πριν τρεις εβδομάδες αυτό το μέτωπο νεολαϊκισμού και ακροδεξιάς δεν είχε βρει κοινό βηματισμό. Ο Σαλβίνι στο Μιλάνο πριν περίπου τρεις εβδομάδες είχε πει: η οικογένειά μας μεγαλώνει. Δίπλα του δεν ήταν η Λεπέν. Την γυριακή που μας πέρασε ήταν και η Λεπέν δίπλα του. Mm-hmm. Και βεβαίως η οικογένεια αυτή μεγαλώνει. Το Vox, που είναι ένα νεοφασιστικό κόμμα που δεν υπήρχε ποτέ μέχρι χθες και μπόρεσε να πάρει το 10% σε εθνικές εκλογές της Ισπανίας. Οι Ισπανοί μετά το Φράνκο δεν είχαν μια έκφραση πολιτική του νεοφασισμού. Και ξαφνικά εμφανίζεται με 10%. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά απειλούν πια την υπόσταση της Ευρώπης. Γι' αυτό οι πραγματικοί ευρωπαϊστές θα έπρεπε να αφυπνιστούν. Οι προοδευτικοί ευρωπαϊστές αφυπνίζονται, έστω καθυστερημένα. Mm-hmm. Και γι' αυτό το λόγο βλέπετε και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στις χώρες, όπως κυρίως στις χώρες του Νότου, επιχειρείται αυτή η προσέγγιση, η συνεννόηση, η σύγκληση, η συμπόρευση. Αυτό είναι και το δικό μας το εγχείρημα. Είναι πιο ΣΥΡΙΖΑ, αναγκαίο προοδευτική από ποτέ. Συμμαχία. Όσο, πιο αναγκαίο όσο ποτέ από ποτέ δεν ήταν. Να ψηφίσει ο κόσμος και να ψηφίζει όρημα. Με επίγνωση. Καταρχάς πρέπει όλοι οι πολίτες πρέπει να πάνε στις ευρωκάλπες. Mm-hmm. Διότι, όπως είπα και λίγο πριν, το 80% των ζητημάτων που καθορίζουν τη ζωή μας αποφασίζονται στις Βρυξέλλες. Άρα αδιαφορία θα είναι σε βάρος δικό μας. Δεν είναι ούτε δημοψήφισμα, ούτε χαλαρή ψήφος για τις ευρωεκλογές. Πρέπει με επίγνωση ποια είναι η πρόταση για το ποια Ευρώπη θέλει ο καθένας και νομίζω ότι η απάντηση στην μονοκρατορία του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος mm-hmm. που οδήγησε σε όλες αυτές τις τρευλώσεις και τις αδιέξοδες πολιτικές λόγω της αιμονής στο δόγμα δεν παρεμβαίνει η πολιτική στην αγορά, η αγορά αυτορυθμίζεται και οδηγηθήκαμε εδώ. Απάντηση λοιπόν σε αυτό που είναι καταστροφικό και για την Ένωση και για τους πολίτες και τις κοινωνίες. Και η απάντηση στα νέα μεγάλα προβλήματα δεν μπορεί να υπάρξει παρά μόνο από την προοδευτική ευρωπαϊστική πτέρυγα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βανέλη. Και αυτό λοιπόν και το εγχείρημα του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, που είναι αντίστοιχο με αυτό που στην υπόλοιπη Ευρώπη γίνεται, επιχειρείται να ανακαταλάβουμε και να μην επιτρέψουμε την αρπαγή της Ευρώπης. Σας ευχαριστώ θερμά. Ξέρω ότι πρέπει να κατηφορήσετε προς την Πλατεία Ελευθερίας, εκεί που σε λίγη ώρα θα ξεκινήσει και η ομιλία του Πρωθυπουργού. Να σας πω ότι εκτάκτως σήμερα το κεντρικό μας δελτίο ειδήσεων θα ξεκινήσει στις 8 και 4. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την φιλοξενία. Να είστε καλά. Δύναμη, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε σε λίγο.